It seems, however, I really am the luckiest guy in the world. Several years of addiction right in the middle of an epidemic, surrounded by the living dead. But not me. I'm negative. It's official. Φτύνω σάτυρα τους τρόπους μου για τα 15 χρόνια να κόψουν το λαιμό της δασκάλας τους μες στο μάθημα. Πίνω θανάτους ώσπου να πέσω ανάσκελα. Κοιμάμαι πάνω στα αίματά μου δίχως παύλωμα. Δεν έχω σχέση με σένα πουτάνα μάθε με. Όσο σε αφήνω για να ελπίζεις τώρα χάνομαι. Μες στην ομίχλησα σκιά από τον υπόγειο. Και να με στη σελήνη με θέα μου την υδρόγειο. Τι να προσφέρω σε μια φάση έτοιμο θάνατη. Κλείνω τα μηχανήματα έχοντας ήδη άλοθη. Και δραπετεύω με το μυαλό της στα χέρια μου. Κάνοντας πιο πολλά λάθη κι από τον πατέρα μου. Με λένε μάνι, δεν παίζω σε μικρόφωνα είμαι βλάβη. Γι' αυτό δεν ακούγονται μόνο μάχη. Θα πιω το χάπημα απ' τη μύτη μου για πλάκα. Και πίτα θα καταλάβετε μια για πάντα. Το στυλ μου, το ξέρεις καιρό. Γαμιώντας πάω τους MC στο ρυθμό. Δεν πιστεύεις στο Θεό, κοίτα με, περπατάω πάνω στο νερό. Πέστε κάτω, ραψοδί, Ξάλια απ' τη μαστούρα είστε πέφτετε. Κάτω πέφτετε, μένετε. Σας κόβω με κουρλιάζετε. Πονγκ, το φτηνό στο μέγιστο, άλλη μια πανσέλινο. Η στίχη μου στη σάρκα της Ελλήνης πάνω. Τόσο ψηλά φτάνει το χέρι μου, μπορώ αν θες την κατεβάζω. Απ' το βορρά στην Αθήνα, ραπ Ιτάκο. Δω τους MCs στη δάσκο. Το πουλί μου μειώδε σαν το σουκλάκο. Δεν σε σώζει κανείς, de facto. And with that, Mark Renton had fallen in love. Excuse me, I don't mean to harass you, but I was very impressed with the capable and stylish manner in which you dealt with that situation. And I was thinking to myself, now this girl's special. Thanks. What's your name? Diane. And where are you going, Diane? I'm going home. Well, where's that? It's where I live. Great. What? Well, I'll come back with you if you like, but I'm no promising anything, you know? Do you find that this approach usually works? Or let me guess, you've never tried it before? In fact, you don't normally approach girls. Am I right? The truth is that you're a quiet, sensitive type, but if I'm prepared to take a chance, I might just get to know the inner you. Witty, adventurous, passionate, loving, loyal. Taxi! A little bit crazy, a little bit bad. But hey, don't us girls just love that? Hey? Well, what's wrong, boy? Can't got your tongue. Well, something... You getting in a nightclub?